αύριο στο Κέντρο Μετρόπολου να κατακτήσει το μισό στο μήκος. Αυτό είναι το αισιόδοξο για τις μεταπαιδεύσεις. Είμαι ο Γιάννης Αγγέλου από την Ένωση της Έρευνας. Είμαι στο τέλος του εργασιακού μου βίου. Ίσως είναι η τελευταία για τις τελευταίες συνελεύσεις που είμαι μαζί σας και πιστέψτε με, νιώθω απογοητευμένος. Νιώθω απογοητευμένος γιατί πάμε από το κακό στο χειρότερο. Θα πω, έχοντας επίγνωση των λέξεων, ότι η διαδικασία ήταν μια τεράστια παροδία. Ξεκινώντας από την έγκριση ενός απολογισμού που δεν είχε την έγκριση του Διοικητικού Συμβουλίου, από ό,τι είπατε, εκτός αν κάνω λάθος, δεν υπάρχει απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου που έχει τον απολογισμό, μέχρι αλλαγή των διαδικασιών που για πάρα πολλά έτη ακολουθούμε στην Ομοσπονδία, όλα αυτά γιατί απλά η ηγετική ομάδα θέλει να επιδείξει την κριτική της. Την κριτική της που λέει ότι κάνουμε ό,τι θέλουμε. Η δημοκρατία να κάνει τις παραδόσεις εκλογές, εδώ κοινό ψηφοδέλτιο, εδώ παρατάξεις, το καταστατικό, όπου θέλουμε το επικαλούμαστε, όπου θέλουμε το αφήνουμε στην πάρτη. Πάμε λοιπόν. Λέμε για όσα κάναμε την τελευταία τριετία. Να πούμε για την ασθένεια, ένας κουτσός στραβός νόμος πέρασε, που ουσιαστικά μιλάει μόνο για την νοσηλεία, έτσι, ο οποίος περιμένουμε 2 χρόνια να υπογραφεί η υπουργική απόφαση. Και η Ομοσπονδία τι έκανε, μίλησε εδώ, έβαλε το ζήτημα εκεί, το που έρχεσαι παρακάτω, έτσι, τελευταία, ακούστηκαν και εδώ παραδείγματα, έγινε έτσι αρκετή κουβέντα με την ιστορία της συναδέλφου σας από τον Βόλο, της Ράνιας της Καλασιώτου, έτσι, και ξαναφύγει έτσι στο μυαλό πολλών από εμάς. Αλλά το Διοικητικό Συμβούλιο θα εξακολουθήσει ίσως να το κουβεντιάσει. Πάμε τώρα. Πριν από μερικά χρόνια, ο Βασίλης ο Παπάνης έβαζε κόκκινες γραμμές. Κατάργηση, πλήρη κατάργηση των ορίων. Σήμερα πανηγυρίσουμε για τα 30.000 όρια για την υπογραφή του λογιστή. Μεγάλη. Έτσι. Δέουσα εμφέλεια. Αναφέρει ένα σωρό πράγματα που κάναμε, φτιάξαμε κείμενα, δικηγόρους και τελικά τι έχει γίνει, τίποτα. Κάπου ακούστηκε ότι τελικά ίδιο πράγμα είμαστε και εμείς και οι δικηγόροι και οι συμβολιογράφοι. Όχι, δεν είμαστε ίδιο. Γιατί ζητάμε κάποια πράγματα τα οποία ποτέ δεν κουβεντιαστήκανε, ποτέ δεν πήγανε στη λογική του Υπουργείου να δει τους λογιστές μέσα σε όλη αυτή την ιστορία. Αυτό που θα εξοργίζει, εκτός αν καταλαβαίνω λάθος μια λέξη, γράφει στον απολογισμό του αυτού που λέμε του Διοικητικού Συμβουλίου, τον απολογισμό του Βασίλη μάλλον, γράφει ότι το Δεκέμβρη του 2023 είχαμε τη σύσταση της Διαρκούς Επιτροπής για την αρρωγή της φορολογικής πολιτικής του Υπουργείου Οικονομικών. Όλοι ξέρουμε τι σημαίνει αρρωγή. Ή τουλάχιστον με λίγο παλιό θυμόμαστε και μια μεγάλη κουβέντα για το αρρωγή και ευδοκίνηση σε κάποιες εξετάσεις στις Πανελλήνιες. Να καταλάβω, εμείς συμμετέχουμε σε να βοηθήσουμε το Υπουργείο για την φορολογική πολιτική. Είναι ο δικός μας ρόλος, έχει αποφασίσει η Ομοσπονδία να βοηθά το Υπουργείο στην φορολογική του πολιτική. Έτσι το γράφει, εκτός αν είναι λάθος γραμμένο. Αλλά γραμμένο είναι έτσι. Αυτό για μένα είναι αδιανόητο. Κάτι που παρέλειψα προηγούμενα και που το θύμισε, το βλέπω τώρα απέναντί μου. Μου θύμισε το εξής. Εδώ μέσα ψηφίζουμε, καταφέρουμε διάφορα ψηφίσματα που ξέρουμε από την αρχή την τύχη τους. Παραδοσιακά δεν κατάλαβα. Κατάλαβα κάποιους που βγάλανε κατήλες κάποιοι ή κάποιες φίλες βοήθησαν, γιατί δεν είναι θέμα δικό μας το να μιλήσουμε για το έγκλημα στην Πύλο, αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί δεν ψηφίστηκε το κείμενο που αφορούσε
λογιστικό μας επάγγελμα και την πιστοποίηση των λογιστών. Αλλά τελικά έχω μια απορία. Τα ψηφίσματα τι ρόλο παίζουν? Δηλαδή, ωραία, ψηφίστηκε έγινε μια πρόταση και υποβόθηκε να μην συμμετέχουν τα μέλη του Γενικού Συμβουλίου, να μην κάνουν σεμινάρια με αμοιβή. Θα μπορούσαν να πούνε Παπαδημητρίου και τα βίβλα. Έτσι, αλλά τέλος πάντων το ρίξαμε γενικά για να μην το. Και ψηφίστηκε. Δηλαδή, τι θα τους κάνουν? Θα το εφαρμόσουν? Γιατί αν είναι για το να το εφαρμόσουν, γιατί δεν έχουν εφαρμόσει το ψήφισμα που πέρασε με θετική πλειοψηφία του συνάδελφου Σταυρόπουλου, το οποίο θα έλυνε και το πρόβλημα της ασθένειας? Απλά όλα αυτά τα πράγματα είναι στην διακριτική ευχέρεια της ηγετικής ομάδας της ΠΟΦΕ για να κάνει ή να μην κάνει αυτά που γουστάρει. Και εμείς τελικά, το μόνο που κάνουμε είναι να αντιδρούμε σε όποια διαφορετική άποψη. Όποια διαφορετική άποψη. Έτσι, δεν δεχόμαστε κάτι άλλο, δεν ακούμε κάτι άλλο, δεν φιλτράρουμε κάτι άλλο, απλά σηκώνουμε χέρι και λέμε όχι, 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 όχι. Λοιπόν, ελπίζω η άποψη που λέει ότι πρέπει να αλλάξουν πράγματα στην Ομοσπονδία να τύχει καλύτερης προοπτικής. Ελπίζω να βάλει μια τέρμα σε αυτή την παράλογη λογική της ηγετικής ομάδας της Ομοσπονδίας. Ευχαριστώ.